Γεια σας παιδιά, Άρτεμις εδώ πέρα, είμαι ο Χιλέας. Είμαι ο Παναγιώτης. Και έχετε πατήσει να δείτε το βίντεο με τις προκλήσεις, δυστυχώς. Ήρθε και ώρα να το κάνουμε αυτό το βίντεο. Έχουμε γράψει οι 7 ή 8 προκλήσεις σε αυτό εδώ πέρα το μπολάκι. Βλέπετε εδώ πέρα αυτά τα χαρτάκια τα ωραία. Έχουμε βάλει διάφορες προκλήσεις. Και θα γίνουμε σκατά. Ωραία. Ξεκινάμε, ποιος τραβάει πρώτος? Τραβάω εγώ. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Πάμε. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Άντε γεια. Εσύ ξεκινάς. Και έκλεψε. Τι λέει. Α, τυχερός. Φάμε μια κουταλιά αλάτι. Όχι ρε, έφυγε το εύκολο. Για θέρε εδώ. Έχει παιδιά, αυγά, ξύδια, ό,τι θέλετε. Κανονική κουταλιά. Τι λες? Δεν γίνεται αυτό. Να, εδώ βλέπετε. Κανονική. Πάνω από εδώ, πάνω από εδώ. Μην τα ξεράζεις. Βλάκα. Παιδιά. Δεν γίνεται αυτό. Δεν αντέχεται. Κάνε γαργάρες. Η γλώσσα δεν μπορείς. Α, ευχαριστώ, είναι και μεγάλο. Α, νιώθω άδεια. Ωραία. Τώρα είναι σειρά μου. Άρα κερδίσεις 1-0. Ναι. Αφού το έκανες, αλλά δεν το έκανες κανονικά. Ω, εντάξει, κερδίζω, δεν πειράζει. Για να μην λέτε ότι κλέβω. Ωχ, Είμαστε εδώ τώρα να σπάσει τα αυγά. δεν είναι από αυτό. Χτύπα στο κεφάλι σου με τα παγωμένο Εγώ το έχω σε αυτή μπουκάλι. Όχι! Ναι, όχι. ναι. Εσύ μπορείς να κάνεις Όχι. τίποτα τέτοια, ξέρω εγώ. Όχι. Τέτοια. Κανονικά θα το κάνω. Ω, εγώ το- Κανονικά. Στορκίζομαι, κανονικά θα το κάνω. Γιατί εσύ σε φοβάμαι. Να, άμα. Δεν καλά, εντάξει. Έλα, πάμε. Ωχ, λοιπόν, αυτό είναι το παγωμένο μπουκάλι. Έχει μέσα πολύ πάγο. Δεν έχει Πονάς σπάσει το πάγο. ακόμα, Λοιπόν, βλέπετε εδώ. δεν Κάνε μπορεί. άκρη, κάνε άκρη, κάνε άκρη. Λοιπόν, το βλέπετε. Ω! Καλά. Στο κάνω κι εγώ μία. Εδώ πίσω, εδώ να μείνεις ανάπηρος. Εντάξει. Εντάξει, πέρασες. Ένα. Φέρ το μπουκάλι. Πού είναι? Θα το χρειαστούμε για νερό. Πού είναι? Παιδιά, χάσαμε το μπουκάλι. Α, να, Κάτσε ρε βλάκα μου. Α, πονάει ακόμα γλώσσα μου, ρε. Σειρά σου. Ουφ, τυχερός. Τι τυχερός. Μου είχε κάτι από τα δικά σου. Πάλι σου. Στο κρεβάτι. Με δύναμη, Όχι, Να, εδώ πέρα εδώ. που φαίνεται, εδώ πέρα που φαίνεται. Δεν φαίνεται εδώ χτύπα το. Να φαίνεται το κεφάλι. Πιο κάτω, χαμηλά, πιο κάτω. Δεν είμαι. Εντάξει, δεν το έκανα καλά, συγγνώμη παιδιά, δεν κλέβω εγώ, ρε, ξέρω. Ούτε τώρα. Κάνε το κανονικά, ρε. Όχι, ρε. Εντάξει, Τώρα ήρθαν τα δύσκολα. τώρα βγω. Τι το βάλες μέσα αυτό. Α, 2-1 κερδίζω φυσικά. Κερδίζω ήδη 1-0 στα challenge. Καλά, αυτό θα μετράει σαν challenge. Ναι. Όχι, ρε. Εγώ Αυγό. το έκανα αυτό και παίζει να είναι το αυγό. Πιέσε ένα σφινάκι με ξύδι αλάτι και μια μικρή κουταλιά αλάτι. Λοιπόν, εγώ το φτιάχνω το σνάκι. Εγώ το φτιάχνω. Εγώ φύγε μόνο. Όχι, εσύ. Όχι. Καλά. Μην λέτε ότι κλέβω, κοιτάξτε. Το γεμίσω. Από τη μέση και πάνω. Τόσο πολύ είναι. Εντάξει, βάλει και τα Ωραία. αστάκι. Λοιπόν. Μικρή κουταλιά αλάτι. Να βλέπετε εδώ. Λοιπόν, να το ανακατέψουμε για να μην. Όλο. Όλο. Αλλιώς χάνω πόντο. Ναι. Όλο έτσι μόνο. Δεν Το πιο μπορώ. δύσκολο είναι το πιπέρι.
Να μου μακάρι να τύχει αυτό το πλάκα. Ενώ όσο φίλο μου τον καλό. Εντάξει. Όντως. Το βαρδάς. Ωραία. Κοιτάξτε λίγο πόσο έχει γίνει. Ωραίο έχει γίνει, πολύ ωραίο, μου αρέσει. Ενώ το κανονικό ξύδι είναι κάπως έτσι. Παιδιά, ξέρω ότι αυτό. Για να μιλήσω. Πόσα λεπτά έχουμε? Έχει πάει στα 5 λεπτά. Καλά, ούτως ή άλλως τα μισά τα κάναμε. Αυτό είναι το πιο δύσκολο, το αυγό και το αλεύρι, παιδιά. Το αλεύρι είναι το πιο εύκολο, ρε. Και το πιπέρι. Κόπια. Μαλακά. Νιώθω κάτι να καίγεται στην κοιλιά μου. Νάτος, 2-2. Τραβάω. Το πιο δύσκολο. Φάει μια κουταλιά αλεύρι, εντάξει. Τι έκανες? Καλά, κάτω. Καλή, μεγάλη. Πάρε και αυτό μπροστά. Εντάξει, το αλεύρι είναι το πιο εύκολο. Να κοιτάς την κάμερα. Όχι, δεν θα το καταπιείς. Δεν θα το καταπιείς, ρε Γιατί μπλάκα. όχι. Ποιος είναι εδώ? Φτύστο, πιες και φτύστο. Φτύστο. Τι μπορώ. Α, τώρα το φάω. Κόλλησε, έγινε σαν πίτα πίσω στο. Θα το βάλει. Κάνε γράψεις. Αν το φάω 2 βαθμούς. Όχι. Δεν μετράει 2 βαθμούς. Το φάγα, παιδιά. Προς το παρόν είμαστε στη ισοπαλία και έχουν μείνει άλλα 2 τσάλες. Δεν είναι ισοπαλία, κερδίζω 3-2. Όχι. Ναι. Τι έκανες βλάκα? Το βρώμισες. Τι έκανε? Πώς το πιούμε μετά? Παιδιά, να τρώω τα αλεύρι, πολύ καλό. Ναι, σ' άρεσε. Κάτω το καλάτι. Καλά, κοιτάξτε, δεν υπάρχει πρόβλημα γιατί τα περισσότερα φαγητά, ψωμιά και αυτά είναι. Όχ. Έλα, Εσύ κακό. τώρα τι θες? Να φας αυγό, να χτυπήσεις αυγό στο κεφάλι ή να φας αλεύρι, ή να φας πιπέρι? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Παιδιά. Έλα. Τώρα προτιμώ το αυγό, πραγματικά. Να μην κλέβεις, δεν πάω. Τι κάνεις, πάρ' το. Αυτό θα πάρω. Όχι, το άλλαξες. Δεν ξέρω ποιο πήρα. Τώρα άσε. Το άλλαξα. Εντάξει. Ωραίος. Πιπέρι. Τι κάνεις, όχι έτσι, όχι έτσι. Έτσι θα βάλεις. Πολύ είναι αυτό. Άμα αντέξεις και πάρεις αυτό. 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 Λοιπόν, κοιτά, έχει βάλει πολύ λίγο. Δεν φαίνεται καν. Αλλά επειδή εγώ είμαι σωστός, Θα πεθάνεις, το γέμισα. Μισό. Τρώγει. Τώρα το γέμισα. Έχω κολλήσει τα δέντια μου, κοιτάξτε. Κολλήσει τα δέντια μου. Δεν το κάνω τώρα, περίμενε. Πότε? Να έχω το νερό έτοιμο και το ξύδι. Θα πιω ξύδι μετά, γιατί μου φύγει. Ωχ. Το βλέπετε? Έλα. Πάρε. Ξέρω θα πονέσει πολύ αυτό. Στη γλώσσα ή όπου να είναι? Όπου να είναι. Άμα το βάλω στη γλώσσα, 2 πόντους. Ω, πάρτα. 3-2 κερδίζω, φίλε. Περίμενε, δεν έχει άλλη τέτοια. Θα έπρεπε να ήταν 4 και 4. Αλλιώς δεν βγαίνει νικητής. Έχει. Πρέπει να κάνουμε άλλη μία. Εντάξει. Να είναι για να βγούμε να υπάρχουν, να μπορούμε να βγούμε σοπαλία άμα τις κάνουμε εκεί.